Κάποιοι λένε, κύριε Σόκο, ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος. Έχει θεαθεί και σε άλλα παιχνίδια με την ίδια μάσκα. Άλλοι λένε ότι η πρώτη φορά το βλέπουμε αυτή τη μάσκα, αυτόν τον άνθρωπο δίπλα τους. Εσείς τι άποψη έχετε πάνω σε αυτό το θέμα? Αυτή η μάσκα είναι μια συνηθισμένη μάσκα. Στη Λεμεσόν, όπως είπα, έχουμε καρναβάλια. Είναι μια από τις πιο διαδεδομένες μάσκες. Είναι περλόμασκα του καρναβαλιού. Εμείς, σαν σοβαρό συμβούλιο, ζητήσαμε από την αστυνομία να στείλει για να ταυτοποιηθούν αυτές οι φωτογραφίες. Ναι. Υπάρχει στο εξωτερικό, αν δεν έχουμε στην Κύπρο, ειδικοί και ειδικά μηχανήματα τα οποία μπορούν να ξεσκεπάσουν οποιοδήποτε μασκό χώρο. Κύριε Σοφοκλώους, γιατί δίνετε τόση πολύ σημασία αν είναι δικός σας οπαδός, αν είναι αελίστας ή αν είναι οποιασδήποτε άλλη ομάδα? Θεωρείτε ότι αυτό μπορεί να αλλάξει με οποιοδήποτε τρόπο την ευθύνη που επιρρύπτεται στην ΑΕΛ περί διακοπής του αγώνα? Είναι υψίστης σημασία αυτό το θέμα, διότι αν επιτραπεί σε οποιοδήποτε να κρύβεται πίσω από τους οργανωμένους οποιασδήποτε ομάδας και με τέτοιες ενέργειες να οδηγεί ομάδες σε διακοπή αγώνος, να χάνουν βαθμούς, να χάνουν τρόπαια, τότε είμαστε σε πάρα πολύ επικίνδυνο σημείο. Είναι αυτό πρώτα και κύριε ο λόγος. Δεύτερο είναι ότι τόσο η επίσημη ΑΕΛ όσο και οι οργανωμένοι της ΑΕΛ για το συγκεκριμένο αγώνα είχαμε πάρει πάρα πολλά μέτρα. Ξέραμε την προβοκάτσια που δεχόμασταν από την ίδια την αστυνομία επανειλημμένα τις τελευταίες ημέρες πριν από τον αγώνα. Ξέραμε ότι... Περίμενε, κύριε Σοκοκλέος, τι εννοείται προβοκάτσια της αστυνομίας? Κύριε Σοκοκλέος, τι εννοείται προβοκάτσια από την αστυνομία, για να το ξεκαθαρίσουμε? Δεν ξέρω αν είσαστε σε άλλη Κύπρο, κύριε Αβραμίδη, που ζούμε εμείς. Όχι, απλώς ρωτώ, κύριε Σοκοκλέος. Το σχήμα του από έτσι Λευκοσία να έγινε έρευνα για ακροτήρες ή για οποιαδήποτε άλλα αντικείμενα. Περιμένω από τον αρχηγό της αστυνομίας μια απάντηση. Εγώ το έστειλα επιστολή. Ποιο είναι το ερώτημα? Ερωτώντας τον κατά πόσο στο οίκημα του ΑΠΟΕΛ έγινε στη Λευκοσία έρευνα ή τα οικήματα του Συφίδιου από στη Λευκοσία έγινε έρευνα ή κατά πόσο έγινε έρευνα σπίτια φίλων του ΑΠΟΕΛ που βγάζουν στο διαδίκτυο οποιαδήποτε συστήματα ή άλλου είδους απειλές οι οποίες μπορεί να θεωρηθούν ποινικά κολάσιμες. 7 άτομα του ΑΠΟΕΛ απαγορεύτηκε σε αυτά να πάνε στο γήπεδο προχθές. Από τη... Εγώ έβαλα συγκεκριμένα ερωτήματα, κύριε Αβραμίδη. Δεν ξέρω. Αν πήγα... Αν δεν ξέρετε να πιάσετε τον αρχηγό της αστυνομίας να χαστεί. Κατά πόσο να έγινε. Ξέρω ότι πήγα. Μια στιγμή, κύριε Ζωοκλέο. Πήγα στο εντευτήριο, αλλά ήταν κλειστό. Δεν ξέρω αν ξαναπήγα. Δεν ξέρω για να με ειλικρινήσει. Αυτές ήταν για μας προβοκατόρικες ενέργειες της αστυνομίας που είχα σκοπό να οδηγήσουν τα πράγματα σε όθηση. Εμείς σαν όριμοι στον χώρο, ξέροντας το πώς ζουν ορισμένοι, συγκρατήσαμε τον κόσμο. Ναι. Επήρα εγώ ίδιος τον αρχηγό της αστυνομίας, μίλησα μαζί του για το συγκεκριμένο θέμα, του υπέδειξα ότι πρέπει να δείξουν όλη αυτοσυγκράτηση. Η Λεμεσός έχει έναν αποθυμένο δυσμενούς μεταχείρισης από τις αρχές. Ένα παράδειγμα, σήμερα πήγαμε να δούμε τον πρόεδρο για γήπεδο στη Λεμεσό. Δεν έχουμε γήπεδο. Ναι, υπάρχει discrimination στη Λεμεσό. Διάκριση, ναι. Ο Ανδρέας που κάθεται μαζί σας μπορεί να σας το διατυπώσει. Αλλά αυτό είναι και ένα αίσθημα του Λεμεσάνου. Όλοι είμαστε δεύτερης κατηγορίας ανθρώποι.